στο να έχει έρθει και ο Πρωθυπουργός για την περιβόητη διαβίου μάθηση, συνάντηση και ούτω καθεξής. Όχι, νομίζω ότι ακούγομαι. Παρά αυτά, μας δέχτηκε συνεργάτης της Υφυπουργού το θετικό της υποθέσεως και το τονίζω. Η αντιπροσωπεία που ήταν αποτελείται από μέλη του ΔΣ της ΠΕΚΑΠ και παρουσία μέλους του ΣΟΝΜΕ, την οποία και ευχαριστούμε για την κήρυξη στάσης εργασίας που έκανε για τη σημερινή ημέρα, είναι ότι η ίδια Υφυπουργός θα μας δεχτεί την Πέμπτη, θα δεχτεί την ημερή, δηλαδή η Επιτροπή του ΔΣ της Ένωσης. Καταθέσαμε υπόμνημα επιγραμματικό επί των θέσεών μας από το Δημοτικό μέχρι και για το Επαγγελματικό Λύκειο και επί της ουσίας θεωρούμε ότι αυτή η δέσμευση να μας δει η ίδια Υφυπουργός και να συζητήσουμε εφόλης της ύλης για το θέμα όχι μόνο του νέου Λυκείου αλλά και για την πρωτοβάθμια και για την επαγγελματική εκπαίδευση είναι ένα θετικό στοιχείο. Ο συνεργάτης του Υφυπουργού κατέγραψε όλα αυτά τα οποία του θέσαμε υπόψη. Για να έχουμε απαντήσεις δεσμευτικές την Πέμπτη από το στόμα της Υφυπουργού της Πολιτικής Ηγεσίας του Υπουργείου εν τη αυτή περιπτώσει. Το θεωρούμε ότι αυτό είναι ένα πρώτο θετικό στοιχείο. Εξηγήσαμε τους λόγους για τους οποίους έγινε αυτή η συγκέντρωση διαμαρτυρίας και το τονίζω και πάλι ότι πραγματικά σας ευχαριστούμε από τα βάθη της καρδιάς μας που βρίσκεστε εδώ πέρα παρόλες τις αντίξωες συνθήκες. Δεν έχουμε κάποιο θετικό αντίκτυπο από τη σημερινή συνάντηση προεργασίας, να το πω έτσι, με το συνεργάτη της Υφυπουργού, αλλά δεν έχουμε και κάτι αρνητικό. Κάτι το οποίο θα μπορούσα να μεταφέρω είναι ότι αυτό που ετέθη, μάλλον μας γνωστοποιήθηκε ότι δεν υφίσταται, όσο γενικό και όριστο να ακούγεται αυτό, θέμα κατάργησης του γνωστικού αντικειμένου της πληροφορικής. Από το Λύκειο. Πέμπτη, θα έρθουμε στις 12 το μεσημέρι. Αυτό το οποίο κάνατε είναι υπεραρκετό. Ήδη σήμερα, δηλαδή αυτή η στάση εργασίας, ο χρόνος που λαμβανέσατε για να έρθουμε εδώ, νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό και το ξαναλέω και πάλι γιατί τη φορά σου είναι κουραστικός. Είναι πραγματικά πολύ καλό. Είναι ένα μέτρο πίεσης αυτό και το γεγονός ότι η ίδια Υφυπουργός θα δεχτεί για πρώτη φορά επιστημονικό σωματείο, το τονίζω αυτό, έτσι, και το γεγονός, το ξαναλέω και πάλι, ότι η ΟΛΜΕ στάθηκε αρρωγός δίπλα σε αυτή την προσπάθειά μας και στέκεται όχι συνταχνιακά, το τονίζω αυτό, όχι συντεχνιακά, αλλά για το θέμα ακριβώς του νέου Λυκείου, έτσι όπως έχει κυκλοφορήσει το τελευταίο τετράμινο και αυτές οι φήμες που υπάρχουν και κυκλοφορούν δεξιά και αριστερά, νομίζω ότι θέτει το όλο πρόβλημα σε μια βάση πιο ουσιαστική, χωρίς να μένουμε όμως καθυσυχαστικοί. Έτσι συνεχίζουμε στον ίδιο ρυθμό. Αυτή η κινητοποίηση, εμείς πιστεύουμε ότι τελικώς απέδωσε και εάν δεν ικανοποιηθούν προφανώς από τη συνάντηση της Πέμπτης που θα είναι με την ίδια την πολιτική ηγεσία, νομίζω ότι κάτι καλύτερο δεν μπορούσε. Και σας το λέω, θα γινόταν αυτή η συνάντηση σήμερα εάν δεν είχαμε τα δεδομένα παρουσίαση του